Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκελαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να κατακτήσουμε τα μεγάλα διαστήματα. Τι εννοώ μεγάλα διαστήματα? Κάθε διάστημα που είναι μεγαλύτερο του ενός τόνου, δηλαδή 2 τάστων το διάστημα, θεωρείται μεγάλο. Ακόμα και το τριμητόνιο θεωρείται ένα μεγάλο διάστημα. Θα ξεκινήσουμε σταδιακά λοιπόν. Δεν μπορούμε να πάμε κατευθείαν σε πολύ μεγάλα διαστήματα γιατί θα τραυματιστούμε και θα πάθουμε ζημιά στο μυς. Ξεκινάμε λοιπόν να κάνουμε ως μεγάλο διάστημα, το πρώτο μεγάλο διάστημα, ας πούμε ότι θα είναι ένα τριημιτόνιο. Το πρώτο τριημιτόνιο που θα κάνουμε, καταρχάς πάμε ψηλά, που είναι πιο μικρά τα τάστα. Θα βάλουμε το πρώτο δάχτυλο στο 10ο τάστο της πρώτης χορδής, στην ντο, και θα παίξουμε 10, 12 και 15. Δηλαδή τόνος και ημιτόνιο. Ντο, ρε, φα. Και θα είναι αυτό. Αυτή είναι μια ωραία άσκηση για να εξασκήσουμε το άνοιγμά μας εδώ και το άνοιγμά μας εδώ. Κάνουμε αυτή την άσκηση αρκετές φορές. Όταν νιώσουμε άνετοι, πηγαίνουμε κάθε φορά και από ένα τάστο πίσω, ερχόμαστε μέχρι και εδώ. Βλέπετε, εδώ πέρα πλέον έχει ανοίξει πάρα πολύ. Και έτσι σιγά σιγά κατακτάμε τα ανοίγματα. Πάμε σταδιακά από ψηλά και κατεβαίνουμε προς τα κάτω που είναι μεγάλα τα τάστα. Τώρα, το δεύτερο άνοιγμα που είναι λίγο πιο δύσκολο και πρέπει να το κατακτήσουμε είναι το πρώτο τριημιτόνιο και μετά εδώ ο τόνος, δηλαδή το, ρε δίεση και φα. Θα το κάνουμε πάλι με πρώτο δεύτερο, για να είναι το άνοιγμα να ισχύει, και θα κάνουμε αυτό. Αυτό. Θα μας βοηθήσει να ανοίξουμε εδώ. Επίσης μπορούμε το ίδιο άνοιγμα να το κάνουμε και με 3-4 για να μας βοηθήσει σε αυτό το άνοιγμα. Βλέπετε? Θα το πάρουμε και αυτό σιγά σιγά με ασκήσεις και θα το πάμε προς τα πίσω με εξάσκηση και θα είναι αυτό το πράγμα. Δύσκολο βέβαια, έτσι όσο πάμε προς τα πίσω, ειδικά με το 1-2, είναι πολύ δύσκολο. Μπορούμε να κάνουμε αυτό. Εντάξει? Και μετά θα αρχίσουμε να κάνουμε ακόμα πιο μεγάλα διαστήματα. Αυτά θεωρούνται μέτρια μεγάλα. Τώρα πάμε για τα 2 τριημιτόνια στη σειρά που θεωρείται μεγάλο. Θα κάνουμε λοιπόν ντο, ρε δίεση και φα δίεση. Εντάξει, που αυτό είναι χαρακτηριστικό. Οι τρίτες οι μικρές είναι σαν ελαττωμένη συγχορδία. Αυτό. Και πάμε προς τα πίσω. Βέβαια δεν μπορούμε να πάμε και πάρα πολύ πίσω γιατί είναι τεράστιο το άνοιγμα και δεν γίνεται. Το νόημα είναι να κάνουμε όσο μπορούμε να μην σηκώνουμε τα δάχτυλα. Και μπας και πιο πίσω σιγά σιγά. Εγώ έχω καταφέρει μέχρι εδώ να πάω γιατί είναι τεράστιο το άνοιγμα. Άρα με αυτόν τον τρόπο εξασκούμε τα μεγάλα ανοίγματα, ανοίγουν τα χέρια μας, είναι ωραίες ασκήσεις αυτές. Προτείνω να τις κάνετε, αλλά πάντα με προσοχή. Και αν δεν μπορείτε από το 10ο, πηγαίνετε 2-3 τάστα, 4 τάστα πιο πάνω και κάντε το και στη συνέχεια κατεβείτε προς τα κάτω. Προσέχουμε, με το που νιώσουμε τον παραμικρό πόνο σταματάμε, κάνουμε διατάξεις και σιγά σιγά θα ανοίξουν τα δάχτυλα. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο κάντε ένα like και subscribe. Θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά.